Ναι, εγώ βλέπω αυτή την σημαίνω πολύ παλιά ρε. Και πριν ξεκινήσω. Και μου γράφαν όλοι comments. Καλά, πίνεις το κατούρμα σου και τέτοια. Ένα φίλο μου τηλέφωνο και του λέω: Μπρο, έχω κάνει water κατά να πεθάνω. Σε low sodium, low water. Μιλάμε για fitness community στην Ελλάδα. Δηλαδή, ρε φίλε, από ποιον ξεκίνησε να βλέπει εσύ. Με φοβίζει να παρατήσω τον εαυτό μου. Με φοβίζει να ξυπνήσω μια μέρα και να πω: Τι έκανε. Εδώ να πω το εξή. Πάντα πριν την προπόνηση, αν θέλετε να προοδεύσετε, 15 σεντικέφαλα που κάνουν κάποιοι. Μαλάκες, πώς την παλεύετε. Ρίτς πιάνε workout. Πώς αναρρώνετε. Α, 8 ώρες, ε. Πάμις, τους πετάει κάτω. Αλήθεια. Τι αποκάλυψα αυτή τώρα, ρε μαλάκ. Να κάνουμε λίγο upper. Να κάνουμε λίγο ζιζ. Λίγο pull, ναι. Λίγο pull ζιζ style. Μου λες εσύ. Τι είπατε, μαλάκ. Πήγες στο περίπτερο. Δεν έπρεπε περίπτερο. Λέω θα πάω στο φαρμακείο δίπλα να πάρω ηλεκτρολίτες. Πάω στο φαρμακείο και είναι μια τύπησα μπροστά μου. Του λέει για, για τις αιμορροίδες που είναι στον κόλλο της. Δεν ξέρω πόση ώρα λείπω. Πάω, το ρωτάω, έχεις αλμούρα, έχω. Μόνο φράουλα, το φράουλα δεν πήρετε ρε. Και λέω γάμισε εδώ και έτρεξα να βρήκα ένα άλλο περίπτερο. Δεν είχε και πάω στο παρακάτω και βρήκα. Πάω ready. Τώρα μπορούμε να συνεχίσουμε την προπόνηση. Not sponsored. Δεν σε πρέπει να λαβείτε να ξεπούχουμε βρει. Ωραία, ρε. Απλά είναι λίγο κλειστή για μένα εγώ, επειδή ανοίγω τα latch, θέλω κάπου εδώ. Στα χέρια μου ρε. 0,5 βάζεις. 0,6. Θα ρε, μας γαμίσεις ρε, θα φαινόμαστε μικροί σου. Κάτσε να βάλω. Ζεστάθηκες, εντάξει. Όχι, αλλά θα ζεσταθώ τώρα. Όπου, πρέπει μην κουραστείς για τα πουλες, μπρο. Τι θέση έχεις πάρει σε αγώνες, για πες την καλύτερη θέση που έχεις πάρει. Είχα βγει πρώτος μια χρόνια. Έλα ρε. 2-10 squat, 2-40 deadlift και 130 πάγκο. Μετά θα ξανάπαιζα που είχα πολλές πιθανότητες να βγει πάλι πρώτος, αλλά έγινε η κορώνα. Μας γάμισε αυτό, ναι. Και έκανα στο gym 2-72,5 deadlift με λίγο hits και 2-20 squat. Σούμο. Σούμο, ναι. Και το 2-60 ήταν καθαρό όμως. Και πόσα κιλά ήσουν? 84. Οπότε παίζεις under 85 ας πούμε. Στην κατηγορία. Όχι, ήταν η κατηγορία, εντάξει, ήταν 83. 83, οκ. Okay. Ναι, γι' αυτό. Οπότε έκλεψες, έφαγες φαγητό πριν, ναι, για να είσαι παραπάνω. Ήθελα να κάνω λίγο water cut. Αλλά δεν θα γίνω τους αγώνες, οπότε λέω fuck it. Ρε φίλε, το water cut, κάποιοι το πάνε και στο άλλο level. Δηλαδή παίζει να μην πίνουν, ας πούμε, καθόλου νερό για μία μέρα πριν. Θέλει, ναι. Μα έτσι αλλά είναι το κακό, water ρε φίλε. Είναι κακό, γιατί μαλάκα δεν πίνουν καθόλου νερό. Και είναι... Το είχα κάνει στους πρώτους μου αγώνες. Και ένιωθα ότι έβλεπα το ζύζι για λίγο. Ρε. Ήμουνα μέσα στην πανιέρα, είχα βάλει στο νερό και με το που βγαίνω νιώθω ταχυκαρδία, ρε. Και κοιμήθηκα με ταχυκαρδία. Και πήρα ένα φίλο μου τηλέφωνο και του λέω: Μπρο, έχω κάνει water cut. Αν πεθάνω, είναι και γι' αυτό. Αν πεθάνω, το δεύτερο μου αγώνα. Ναι, γιατί είσαι low sodium, low water, υδρώνει. Παιδιά, αν χάνει ηλεκτρολίτε, μην το κάνετε. Επίσης, να πω κάτι που ούτε πριν πάλι και να το διευκρινίσουμε. Το pump δεν είναι δείκτης υπερτροφίας. Δηλαδή, με το pump δεν θα χτίσει μικρή μάζα. Ποιο δεν θέλει ένα καλό pump όμως. Καλά, σίγουρα. Γι' αυτό πάμε όλοι εντάξει. Απλά θέλει progressive overload, θέλει. Να κάνει στήθο, να με κάνει με το στήθο, όντω να μην εκθέλεις. Το κάνει με του ώμου και να προοδεύσει με τον καιρό. Να είσαι σε πλεόνασμα, αλλά το pump, γιατί πολλοί το λένε λάθο, φίλε, δεν θα προοδεύσει με το pump. Αλλά θα γραμμάει σαν αίσθηση. Ναι. Έτσι. Κοίτα, συνήθω όταν κάνει καλή προπόνηση με όλου του άλλου παράγοντε που είπε, έχει ω αποτέλεσμα το pump. Συνήθω. Να σου πω έχω... γιατί κλείσαμε τα χέρια, τι έκανε πριν. Έκανε λέιζερ και σου δίνουν μια κρεμούλα και την βάζει για ενυδάτωση για να μην γίνει έτσι. Εγώ γίνα και έτσι και κλείσα να τα χέρια μου. Είσαι clean as fuck όμως, εντάξει, είσαι clean. Εδώ να πω το εξής, πρέπει να σημειώνετε ρε φίλε πόσα κιλά κάνετε. Στο σημειωματάριο στο κινητό σας, γιατί κάνεις πούλα συν 10 κιλά για 5, το σημειώνεις.
φας, μετά κάνεις σε 10 κιλά για 6. Άμα ξέρεις πόσα κάνεις, μπορεί να πιέσεις, ρε φίλε. Δεν μην το πας στην δίκη τώρα να θυμάσαι α, τι έχω κάνει και τέτοια, ή εμπιστεύεσαι τον εαυτό σου τόσο πολύ που λες θα σπάσω το PR μου. Όχι. Το μυαλό σου προσπαθεί να σε σταματήσει. Έτσι. Δηλαδή, νομίζεις ότι θα το σπάσεις, αλλά θα προσπαθεί να σταματήσει. Ενώ τα σημειώνεις, ξέρεις που είσαι και μπορείς να πιέσεις, ρε φίλε. Συμφωνείς αυτό? Ναι, αλλά εγώ είμαι λίγο του πιο freestyle. Δηλαδή, θέλω να έχω μια έξτρα ελευθερία. Να πάω σε ένα άλλο gym όπως εδώ και να κάνω πλάτη με άσκηση. Καλά, ναι, εντάξει. Κατάλαβες. Γιατί κάποιοι έχουν συγκεκριμένα μηχανήματα, θέλουν μόνο το gym. Καλά, ναι. Στα αυτό ελεύθερα. Δεν το μπορώ εγώ, ρε φίλε. Στα ελεύθερα μετράει πιο πολύ αυτό. Σε μηχανήματα δεν είναι ίδια, θα έχει άλλη αντίσταση, άλλο σημάντα στο μηχάνημα, άλλη ροπή στη γωνία που θα είσαι. Οπότε δεν είναι τα κιλά τα ίδια παντού. Όλα αυτά, ένα μπούσουλα, ρε παιδί μου, στα πούλαψε, τα τσίναψε. Δηλαδή να ξέρει ότι κάνω με συν τόσα για τόσε επαναλήψει. Όλα αυτά κάποιοι, δεν είναι πάντα το ίδιο. Μπορεί το 20 κιλό να είναι κάπου εκεί από 20 κιλό, να είναι 19,8. Αλλά εν τέλει, εντάξει, πόσο να απέχει η πραγματικότητα. Πάντα πριν την προπόνηση, αν θέλετε να προοδεύσετε, κάτι γλυκό, κάτι σε καφείνη, pre-workout. Γλυκό, εντάξει, προτιμάτε και καλά με υψηλό γλυκαιμικό δείκτη. Ήταν παιδί μου, υδατάθρακα 2-3 ώρες πριν, τουλάχιστον να έχει χωνέψει. Ναι, και πριν και μετά. Και είσαι με φούλο στο μάχη, ας πούμε, γιατί δεν. Εκεί σε πάει εναντίον. Επάμε. Εδώ μπαίνει πολύ δικέφαλος, ρε μαλάκα. Ναι, μπαίνει, το ξέρω, μπαίνει. Now's not the time for you to sit around and cry, boy. You don't want to fall back down here now, do you? Even if you can barely hold on, you have to keep climbing. Don't ever stop! That battle is yours, and yours alone! Now go! Carry the souls of those you killed with you! Fight your true battle until the bitter end! Fight to become something beyond a monster! A true warrior! Come on, we'll get it, right? Check out. Πες να κάνει παραπάνω από μένα, οπότε θα φάω λίγο μόνο. Λοιπόν, Τζεν Πειραιά, βάζω ένα... Έχει ανέβει τώρα με το πέντουλο. Βάζω ένα... 7,5, διότι δεν ξέρω οι αλτήρες μέχρι πόσα κιλά πάνε. Αν πάνε δεν μέχρι... Δεν έχει. Δεν έχει, 7,5... Για βοήθα λίγο με αυτό. 7,5, 7, εκεί. Αλλά έχει μηχανήματα να κάνεις. Και έχει και hard squat που πολύ γουστάρετε. Δεν έχει πολύ καλό. Δεν έχει πολύ ευρωκίνηση σαν μηχάνημα. Ήσουν εδώ, ρε. Και εγώ δηλαδή, φαντάζομαι, ήσουν εδώ. Μπορεί να το κάνει απλά από σκόπι για να είσαι. Ναι, ναι. Μιλάμε για fitness community στην Ελλάδα. Δηλαδή, ρε φίλε, από ποιον ξεκίνησε να βλέπει εσύ, ποιο ήταν ο αγαπημένο σου. Εμένα ήταν, θα σου πω, Παναγιώτης Ραφαήλ.
και μετά λίγο κόγεσαι για Νέλη, αλλά πολύ γρήγορα το γυρίσανε το content και δεν είναι πια fitness. Είναι ρε παιδί μου έτσι για την αρχή, λίγο για τον μπούσουλα. Ναι, Mr. B-Style, μπράβο. Κοίτα, εγώ ποτέ δεν έβλεπα ελληνικό fitness content. Είχα ξεκινήσει μόνο με David Lade, Christian Guzman και όλους αυτούς. Για ελληνικό, τίποτα από ελληνικό. Έβλεπα απλά τα news. Δηλαδή, έβλεπα Ραφαήλ στο Pathos Threads αρκετά. Μου άρεσε το πρώτο Pathos Threads. Πολύ ωραία σειρά. Είχε κατέβει αγώνες. Και μετά έβλεπα Phil Thrive. Ό,τι δεν είχε να κάνει με την προπόνηση και τη διατροφή. Δηλαδή, μου άρεσε να τον ακούω να μιλάει για κοινωνικά θέματα. Γιατί πολλές από τις απόψεις μας. Παραλυρήματα, από δεν. Μπράβο. Μ' άρεσαν πολύ αυτά τα βίντεο. Οπότε. Και τα πάρτι εννοείται, τα βίντεο Μύκονο και τα αυτά. Τα vlog, ναι, και γαμό. Προπόνησε, εντάξει, έβλεπα λίγο στην αρχή. Αλλά μετά δεν σύμπιπταν οι απόψεις μας, οπότε έξω δεν έβλεπα. Ναι, και τα Phil Thrive έχει κάποιες απόψεις που. Δεν είναι όλα λάθος, εννοείται. Απλά νομίζω είναι λίγο πιο παλιές. Ναι, είναι old school, golden era, οι bodybuilders τότε. Κάπως έτσι προπονόντουσαν, κάπως έτσι τρώγανε. Και αυτό κάνανε conditioning με την προπόνηση. Κατάλαβες, έτσι παίζανε. Εντάξει. High reps και low reps και τέτοια, αυτό νομίζεις. Ναι, και κόβανε έτσι ρε. Δηλαδή, έχω ακούσει podcast με παλιούς και λέει, εμείς ήμασταν πάντα πάρα πολύ lean και όταν ήταν οι αγώνες, κάναμε δύο προπονήσεις τη μέρα, τρεις. Μεγαλύτερες ώρες και καίγανε mm. και δεν κόβαν πολύ φαΐ και παίζαν high fat, moderate protein, low carbs πάντα. Οπότε για αυτή τη συνοτροπία είχε αυτόν τον προπονητή, το έκανε με τους φίλους, το δούλευε κτλ. Προφανώς δεν είναι για όλους, για κάποιους είναι. Ξέρω και άτομα που το έχουν κάνει και έχουν δουλέψει. Εγώ που το είχα δοκιμάσει, είχα γίνει αρκετά lean, αλλά είχα χάσει δύναμη και ένιωθα και μικρότερος χωρίς pump, γιατί ήμουν χωρίς carbs. Άμα κόψε, τα έτρακα, ναι, δεν το απολάμβανα τόσο αυτόν τον τρόπο προπόνησης. Και αγαπημένος εξωτερικού. David Lade νομίζω. Έβλεπα από το γυμνάσιο Λύκειο, ξέρω εγώ, που ήταν και αυτός στην ηλικία μου. Ήδη ηλικία έχουμε νομίζω. Και έβλεπα full παλιά. Έβλεπα πολύ. Εγώ ξεκίνησα με Jeff Side. Μετά το δεύτερο χρόνο προπόνησης, ανακάλυψα και το Ziz. Καλά, Ziz, ναι, και εγώ έχω μπλούζα με το Ziz. Εγώ φίλε έβλεπα Jeff Side. Ναι. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά. Jeff Side γαμάει, αλλά δεν έχει προσωπικότητα, ρε φίλε. Είναι απλά τότε, ο Shredded Bra. Ναι, εντάξει. Τία, τότε ρε φίλε έβλεπα βίντεο που, ας πούμε, χαρακτηριστικά θυμάμαι ένα βίντεο που βγάνε Brandy Fair με έναν άκυρο ρε. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά ήταν το. Κάτι ξύπνησε ρε φίλε μέσα μου για να ξέρω το γυμναστήριο. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά πούμε, που είχε κάνει, έκανε Brandy Fair. Και έβλεπα τον πίκη του ρε. Ναι. Και ο πίκης του ας πούμε ήταν λίγο ξύπνη. Είχε το βουναλάκι ας πούμε. Και ρε φίλε γούσταρα και λέω θέλω να γίνω και εγώ έτσι. Peak aesthetics. Ναι. Peak. Είναι και genetics εννοείται. Αλλά εγώ είμαι με Jeff Side. Πολύ πίκο Jeff Side, bro. Καλό χέρι. Πρέπει να λίγο καταραμένο σαν το δικό. Μαλάκα, μην πεις το τρακέφαλο τώρα. Μαλάκα, γιατί αυτά τα dumbbells έχουν τις χειρότερες λαβές στον κόσμο. Οι 15 σεντικέφαλα που κάνουν κάποιοι. Μα λέξει πώς την παλεύετε. Εμένα με δύο με πιάνουν κράμπες. Εγώ στο arm day τα γαμάω ρε. Πόσα σετ κάνεις. Τα διαλύω, ρίτς πια ένα workout. Πώς αναρρώνεται, α, 8 ώρες
Βάλτα, γιατί γυμνάζουν και λαιμό, να ξέρεις. Ναι, δηλαδή, ξέρω, ναι. Είσαι εδώ. Ναι, ναι. Και λέει, ο λαιμός γαμάει γενικά. Πάμε να παίξουμε και πίσω μοίρα ή πύχη. Ναι, πάμε πίσω μοίρα. Λοιπόν, end of the workout. Εντάξει, είχαμε μια τυχαία εκεί που πήγα για το power, δεν φύγε λίγο το pump, αλλά overall έγινε η προπόνηση. Δηλαδή, πιέσαμε ρε φίλε. Εγώ έτσι ένιωσα. Και θα πούλεψε. Ναι, και μάλλον θα βάλω και pull-ups. Μπρο, έχει ένα mindset. Δεν πρέπει να λες μέσα στο κάτι. Πρέπει να λες σε κάτι για να λες μέσα στο bulk. Για να πιέσει. Πρέπει να τρως full μετά πριν την προπόνηση. Ναι, ούτε να τάχνει γύρω από την προπόνηση full. Για να βγαίνει. Και είναι αυτό έχω αλλάξει. Ότι κρατάω πολύ φαΐ και η υδατάνθρακη είναι γύρω από την προπόνηση. Και Powerade. Γεύση φράουλα. Καλά έτσι. Βοηθάει full. Καλά, κοίτα, εγώ πια Master. Και το Master αυτό. Εγώ έπια ένα καφεδάκι πριν. Του Hamilton. Ναι. Αλλά φάγε του weeks, δεν το έχω δείξει. Ναι. Αλλά δεν φίλε βοηθάει πολύ. Τώρα μετράς ή απλά τρως. Εσύ τι καταλαβαίνεις από την κοιλιά μου. Απλά τρως. Ακριβώς. Πες να μην μετράω καν. Είναι το κλασικό λάθος που κάνω στον μπάρ. Το είχα κάνει και εγώ, το έκανα ρε. Ναι. Έτρωγα τέσσερις χωρίς να μετράω. Δηλαδή έφανα τις τρεις και έτρωγα snacks. Τις tweaks, waffles. Κοίτα ναι, υπολογίζω τρώω γύρω στις 3,5-4 σε καλή μέρα. Άμα βάλω πολύ και στο περπάτημα. Αλλά δεν φίλε, το X βάζω, όχι χωρίς λόγο, βάζω πριν την προπόνηση. Δεν το βάζω για να φάω το γλυκό, ούτε καν πεινάω βασικά. Έχει, μέσα στην φάση. Απλά έχει και πολλά λιπαρά το X, δηλαδή το χωνεύω λίγο αργά. Αλλά οκ. Okay. Ναι, σου δίνει ενέργεια πριν την προπόνηση. Το έκανα και εγώ παλιά αυτό, αλλά πλέον πίνω. Ρε, φαντάζομαι το περσινό μπάλι στα χέρια μου. Έπεινα μάστερ με ζάχαρη. Τώρα προσπαθώ να μην πίνω με ζάχαρη, έστω να μάστερ. Νομίζω ποτέ σου δίνω μάστερ. Χελ. Α, ναι, έχω πιει. Ναι, έπεινα στη χέρια με ζάχαρη. Όχι, το χέρι χωρί ζάχαρη είναι θεό. Ναι, εντάξει. Δηλαδή από που μπορείς κόψε, άμα κάνεις και θα σε πιο clean, κόψε λίγο, μην πίνεις και με ζάχαρη. Ναι, φάει και το γλυκό σου, αυτό. Λοιπόν, κάναμε την προπόνησή μου, yeah. Εντάξει δεν τα βγάλαμε όλα. Ναι, εγώ έκανα και λίγο πάγκο, ναι. Στην αρχή. Δεν το άρεσε πολύ το τέτοιο που έκανα, η ασκήση με τον πύχη. Καλά, ναι, αλλά μετά από ολόκληρο πάγκο έκανα τον πύχη. Βάλτε μια μέρα που κάνεις πόδια, ξέρω, ή κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω, είμαι full υπέρ του, υπέρ προπόνηση με τον πύχη. Ειδικά παιδιά, άμα κάνετε τέννις και αυτά, θέλετε, γιατί μετά σου φεύγει μπάρα, ρε. Κάνεις hook grip, bro, δεν φεύγει ποτέ. Αυτό δεν πονάει. Πονάει. Αυτό δεν. Μα double overhand δεν μπορείς να σκώσεις πολλά κιλά. Άμα κάνεις reverse. Σκίζεις δεν... Ναι, ανισορροπίες, δεν κάνεις και δικέφαλο. Ναι, ναι. Πόσοι έχουν κόψει δικέφαλο, μωρά. Όχι, δεν κάνω reverse, ποτέ φοβάμαι. Πάρα πολύ. Ναι. Φαντάσουμε αυτά τα κεφάλαια να κόψει και όλα, δεν θα μείνει τίποτα. Μετά θα είναι ναι, εσύ του Γιάρεκ Βίλς, το μπαλάκι που πετάγεται. Το μισό του Γιάρεκ. Λοιπόν, αυτό το βιντεάκι, like, share, subscribe. Είμαστε 2.500 subs, άντε να πάμε 3 μαλάκα, μην είστε τσίγερες. Άντε, κάτω κάνα sub. Πατήστε ρε μαλάκα, κάνα sub, δηλαδή κάνα μότσα. Σας έφερα τον μπάλι. Ήταν, να πούμε εδώ, τώρα το θυμήθηκα, έστειλα σε πολλούς, ήταν ο μόνος που απάντησε, όχι πια. Ο δεύτερος που απάντησε και ο Γιαννέλης. Αλλά το δέχομαι ότι δεν θέλει να κάνει προπονήσεις και να βγάζει βίντεο. Ήταν μόνος που απάντησε, ο μόνος που πενέ, respect. Σε πώς έστειλε, ρε μαλάκα. Μήνυσε στην σε καμιά δεκαριά. Ποιος. Σε Κόγιε, σε Θεοχάρη. Ναι, μαλάκα, Θεσσαλονίκη, ρε μπρο. Ναι. Έφτιαξε ένα παιδί, ένα Ντι Πέτρο, ένα τούμπανο. Ναι, ναι, ναι. Αυτός μου πενέ, αλλά θα κατέβει σε αγώνες τον Ιούνιο, οπότε ό,τι έρθει αυτή να τα κάνουμε. Ένα τούμπανο αυτή. Που είναι σαν fake Nandi, ναι. Τώρα είναι, δεν είναι, δεν ξέρω. Ναι. Εντάξει. Σε ποιον θέλει ο Ρωμανό, εγώ για 250.000 subscribers. Αυτή είναι από Θεσσαλονίκη, ρε μαλάκα. Δεν με νοιάζει, πάω. Όντω. Πάω ένα ταξιδάκι. Ρε φίλε, σκέψου λίγο, είναι σαν ταξιδάκι, έτσι λίγο σαν. Είναι μια εμπειρία να πάω να κάνω το βίντεό μου με Κόγια. Αλλά καθ' αυτήν την τρύπα μου να στείλω στον Κόγια. Ο Κόγια έχει μέλλον 650.000 subscribers, αν το στείλω. Θα μου πει. Μη σου πω ότι είναι πιο πιθανό να δεχτεί ο Κόγια, φίλε, παρά όλοι οι άλλοι. Ο Κόγια, να ξέρει, δέχεται. Δηλαδή είναι το ξέρω. Και στο Τζαλίκη έστειλα.
Δεν μου απάντησε. Και ας ήμουν αντιτόρ του. Αλήθεια. Τι αποκάλυψα αυτή τώρα, ρε μαλάκ. Ήμουν αντιτόρ του για ένα καλοκαίρι, ένα τρίμηνο. Πέφτω από τα σύννεφα τώρα. Τώρα πες να έπεσε τέτοιο, ρε. Μου τα άφηνε για το στενοχώρησα, φίλε. Κοίτα, στην αλήθεια είναι ότι ήθελα κάποια λεφτά, οπότε ήταν η πιο εύκολη λύση που μπορώ να βρω από το PC. Ναι, ναι, ναι. Καλά κάνεις. Αλλά ναι, μας έρθει ο κύριος Ιαλίτης. Whatever it takes. Ναι. Αλλά είναι καλό παιδί, μα ξέρετε. Τέλος πάντων, αυτό το βίντεο θα μπαλκάρουμε μαζί. Μέχρι να τελειώσει το κάτω, ακόμα μπαλκ θα κάνω. Άντε, bye. Bye. Πάγκο, δες. Περνάει, bro. Περνάει, είναι υπολογισμένο όμως. Απίστευτο. Αν ακολουθεί ένα χιλιοστό, δεν περνάει άλλο. Α, εγώ σου είπα για το X δεν ήθελες. Πώς και δεν πεις Bueno και πεις το X. Δεν ξέρω, φίλε. Το χρυσαφί έτσι του X μου αρέσει, δεν ξέρω γιατί. Είναι ωραίο το του. Έχει και το μελάκι αυτό το. Αυτή την περίοδο τι κάνεις, από τι πρόγραμμα έχεις προπόνηση. Τώρα, ρε φίλε, κάνω push-pull legs, αλλά δεν κάνω 6 στα 7. Κάνω, ας πούμε, 4 προπονήσεις τη εβδομάδα. Επειδή κάνω πάντα. Κυλιόμενο, ναι. Ναι, εντάξει, κυλιόμενο. Αφήνω πάντα μια μέρα rest μεταξύ προπόνηση. Δηλαδή κάνω push κενό, pull κενό, legs κενό. Πάντα, ναι. Γιατί έχω παρατηρήσει ότι προοδεύω τις πάντα, ας πούμε. Μεταξύ, ξέρεις, άμα έχω κενό. Αν δεν έχω κενό, θα ζωριστώ λογικά. Καλό! Αυτό, ναι. Απλά πολλές φορές δεν αντέχω ψυχολογικά. Δηλαδή, να μην πηγαίνεις. Συνήθως κάνω 2 on, μια off συνήθως. Και σπάνια 3 on. Καλά, τώρα αύριο που έχω κανονικά rest θα κάνω πόδια. Γιατί δεν γίνεται, ρε φίλε. Εγώ, αν δεν με πονάει στη μέση, αν είμαι κομπλέ αύριο και εγώ πόδια θα κάνω αύριο. Έκανε και χθες. Χθες έκανα 162,5 για 5 RP7. Σε ελεύθερο. Ελεύθερο, ναι. Εγώ πέρσι στον μπάλ και έκανα σε Smith. Είχα φτάσει να κάνω 180 για μία, αλλά τώρα δεν κάνω θέλει ούτε 120. Αν με βάλεις δεν κάνω 120. Ρε, είναι να το προπονείς. Και εγώ όταν το προπονούσα πολύ, είχα φτάσει, έκανα 200 για 3 στο καλύτερό μου, θυμάμαι. Ελεύθερο. Ναι, το καλύτερο ήταν 220 για 1, το καλύτερο. Συγχωρεί, δηλαδή, εδώ και failure να πήγαινα. Δεν είναι όπως το deadlift, άμα κάνω failure deadlift, δεν μπορώ να κάνω προπόνηση, ας πούμε, την άλλη φορά, την άλλη μέρα. Οπότε, εγώ όταν έκανα powerlifting, μου έλεγε ο προπονητής ή το πρόγραμμα RP7-8, κάποιες φορές το πήγαινα και 9 εγώ. Οπότε σε συγχωρεί τον bench για να προοδεύσει, δεν είναι τόσο αυστηρό. Ενώ στα deadlift, ας πούμε, έχεις η μέση σου είναι short, τελείως. Squat τα πόδια και η μέση. Προσαγωγή εδώ μέσα, αν είναι short, πάει. Δεν μπορείς να σηκώσεις τίποτα. Αλλά ναι, όταν θες να προοδεύσεις powerlifteράδικα, δεν πρέπει να πηγαίνεις από τυχεία. Σε γαμάει. Μονή πόσο έχεις στο bench? 140. 140 μονή. Και πόσο στοχεύεις να φτάσεις? Κοίτα, αν συνέχιζα τον bulk θα έκανα άνετα ένα 50. Τώρα πιστεύω μέσα στο cut θα χτυπήσω ένα 45, το πιστεύω. Θα προοδεύσεις το cut. Ναι, θα γίνει. Γιατί ξαναξεκίνησα power building, οπότε έχω 3 φορές την εβδομάδα πάγκο. Οπότε... Ρε φίλε, πώς γίνεται να προοδεύσεις σε cut, δηλαδή... Γίνεται, με σωστό προγραμματισμό. Αυτό ξέρεις τι μου θύμισε, τι. Τη αλήκη, φίλε. Με σωστό προγραμματισμό για ανεξίσφαιρο στήθος, εδώ, όλα γίνονται, bro. Όλα γίνονται. Με μονές βασικά, έτσι, με διπλές, τριπλές, τέτοια φάση. Όχι, okay. Συνήθως παίζω μία με δύο φορές μονές την εβδομάδα εύκολες, RP8, και μετά παίζω το βόλιο μου, όγκο προπόνηση okay. Και παραλλαγές. Νομίζω βολεύει πιο πολύ από κάτω γιατί. Ναι, επειδή είσαι πάνω. Κλειστά. Ναι, πέρα από αυτό, όταν είσαι πάνω είναι πολύ πιο περιορισμένο νομίζω. Από κάτω είσαι πιο πολύ. Απλά είναι λίγο πιο ανοιχτά και είναι λίγο πιο άβολο. Ναι. Γιατί είσαι εδώ. Μέσα είσαι εδώ. Απλά εδώ είσαι και καλό στρες γιατί ανοίγουν και στο πλάι. Κρακ. Εμένα πιέσαι, φίλε. Και εμένα, εμένα. Κύριε φίλε. Τι έλεγα, ναι, με Jeff Sideful, Ziz, David Lade, Connor Murphy, έβλεπα, ναι, με το ΜΕ. Full. Με το ΜΕ TV, ξέρω εγώ... Και Alpha Destiny έβλεπα πολύ. Δεν ξέρω.
Ήταν λίγο πιο powerlifteράς. Και λέει, ξεκίνησα χρήση με τα βιντεάκια, μετά ακούγα και NCS μουσική. Να. Που έχουν κάτι ωραία κομματάκια, αυτά βάζανε όλοι δηλαδή. Εγώ έβλεπα και πριν ξεκινήσω βάρη. Πόσα χρόνια κάνεις? Γυμναστήριο. 6,5-7. 6,5-7, κάτι τέτοιο. 6,5-7. Από και... το 17. 17, ναι. Από το 19, αλλά με τις καραντίνες και με αυτά, έκανα έξω μετά. Σε γυμναστήριο, 2,5-3 χρόνια θα πω. Το πολύ. Το πολύ. Ναι, εγώ έβλεπα fitness από πολύ παλιά, ρε. Και πριν ξεκινήσω. Απλά έβλεπα χωρίς να κάνω, ρε. Έβλεπα, μάθαινα. Αυτό. Full. Six pack short cuts. Hodge Twins, δεν ξέρω αν τους ξέρεις. Elliot Halls. Αυτή είναι η τέρμα παλιά. Ο Elliot Halls κάτι μου θυμίζει. Που έλεγε breathe into your balls. Έκανε κάτι. Όχι, δεν το ξέρω. Hodge Twins, που ήταν δίδυμοι στα μάξι. Κάπως έτσι λέγονται. No. Hodge Twins. Μόνο Strength Twins είναι τώρα. Όχι. Πριν από αυτούς ήταν οι Hodge Twins. Οι οποίοι κάτσουν σε ένα μάξι και τους στέλνανε οι άντρες χερό από τα προβλήματά τους και λέγανε «Damn!» και κάνανε τις μαλαγίες. Αλλά μετά ρε φίλε ο Κόναν Μέρφη, δεν ξέρω τι έπαθε ρε μαλάγα. Δεν ξέρω τι έγινε. Drugs, psychedelic drugs και... Ρε φίλε, δεν ξέρω τώρα, θα σου πω. Σε κάποια φάση νόμιζα ότι το κάνει ψεύτικα, ότι κάνει ηθοποιηλίκη. Ναι, και καλά. Ναι. Όχι. Αλλά δεν νομίζω. Κάτι τον... Τώρα είναι καλύτερα νομίζω. Ναι, αλλά ακόμα είναι. Με είχε κάνει repost ένα story, γιατί είχα ανεβάσει με μια λεμονάδα ένα story και έλεγα στην καραντίνα golden water. Και καλά, επειδή πίνε το κατούριμά του. Σκεφτεί λεμονά. Όχι. Δεν το έξεις αυτό. Ότι είχε πίνει το κατούριμά του. Και καλά. Δεν ξέρω αν ισχύει. Και το ανεβάσα story, με κάνει repost και λέω bro, it's only jokes, it's just homemade lemonade. Και το έσβησε. Ναι, ασόλυτο. Και μου γράφανε όλοι οι comments, καλά πίνεις το κατούρμα σου και τέτοια. Ρε. Καλά, εντάξει, ό,τι να τους πεις, μαλάκα, μπες ήδη έχω πιαστεί. Ό,τι να τους πεις, το πιστεύουν αυτοί, ρε. Μαλάκα, ή το άλλο, ρε, που έκανε 60 μέρες fasting, τι έκανε. Το είχε γαμίσει, ρε. Κάτσε, είναι δυνατή γαμόρε.